Ελπίζω να είστε καλά. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Γι' αυτό λοιπόν, σας εύχομαι καλό καλοκαίρι. Α, ξέχασα να σας πω. Έχω και τον Γιώργο μαζί. Πήγαμε σε ένα γάμο. Ναι, εγώ τουαλέτα, ο Γιώργος σπορτέξ. Να τον κρατήσω ή να του δώσω τα σπορτέξ στο χέρι. Καλοκαιράκι, βραδινό μπανάκι. Λοιπόν, ήρθε το καλοκαιράκι, βρε. Ορίστε, φαγωθήκαμε, ήρθε επιτέλους και αρχίσαμε να σκάμε. Τι θα μπορούσα να φτιάξω όμως, αν όχι ένα υπέροχο κυροπήγιο για να σας συντροφεύει όμορφα τις καλοκαιρινές νύχτες. Πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, έχω πάρει ένα κομμάτι ξύλο και τις υπέροχες τρέσεις, ποιον μάλλον, τις Dart Elastic Wood. Εσείς αν έχετε να φτιάξετε τρέσες από πυλό, μπορείτε να φτιάξετε. Λοιπόν, έχω μετρήσει την τρέσα μου και τι έχω κάνει, επειδή η γωνία μου δεν ήθελα να είναι, επειδή ήταν, είναι μικρή η απόσταση του ξύλου εδώ, έφτιαξα μόνη μου μια γωνίτσα από ένα κομμάτι της τρέσας και θα έρθω να συγκολλήσω με ένα ακόμα κομματάκι που έχω φτιάξει για να φτιάξω την κούρμπα αυτήν εδώ, να τη δημιουργήσω δηλαδή, να δημιουργήσω την κούρμπα μου. Θα έρθω να κολλήσω την τρέσα μου και έρχομαι. Έχω τελειώσει με την αρχή, με την κορφή και το τέλος, έχω κολλήσει την ίδια τρέσα. Τέλειωσα με το κουρμπάρισμα εδώ πέρα, έβαλα αυτή τη τρεσούλα η οποία θα αποτελέσει την κορυφή από το κυροπήγιό μου και θα έρθω να ανακατέψω λίγη πέτρα με λίγο σκούρο καφέ. Το χρώμα που ανακάτεψα είναι το αρκί από τα Lion Supply, τα χρώματα, με λίγο μαύρο. Οπότε λοιπόν μου έδωσε ένα πολύ ωραίο σκούρο καφέ χρώμα, όχι και πάρα πολύ έντονο καφέ, σκούρο δεν το θέλω. Έρχομαι και περνάω όλα τα και τα ξυλογλυπτά μου και, και τη βάση μου. Βέβαια η πέτρα μου είναι αρκετά άραιη, έτσι δεν μου δίνει κάποιο άγριο αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή. Με το ίδιο ακριβώς χρώμα θα περάσω και τα ξυλόγλυπτα, τα οποία θα αποτελέσουν τη διακόσμηση από το κυροπήγιό μου. Και έρχομαι τώρα, αφού έχω τελειώσει με το καφέ τη βάση, είναι ένα βήμα το οποίο το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. Φαντάζομαι ότι όσοι έχετε δει τα προηγούμενα βιντεάκια ξέρετε ακριβώς τι θα επακολουθήσει. Θα ανακατέψω λίγη πέτρα για να περάσω πάνω από το σκούρο χρώμα. Στα ξυλογλυπτά μου θα έρθω και θα την σκουπίσω σχεδόν αμέσως την πέτρα για να μου κάνει και την παλαίωση που θέλω. Θα κάνω ένα wash δηλαδή στην ουσία. Αφού στεγνώσω εδώ πέρα και βλέπω ότι η πέτρα μου έχει στεγνώσει, εδώ δεν το έχω στεγνώσει ακόμα, θα έρθω να τραβήξω λίγο το την πέτρα. Η πέτρα ακόμα, παρόλο που τη στέγνωσα, είναι νοπή. Νοπή εννοώντας ότι δεν έχει επέλθει η πλήρη ξύρανσή της, οπότε μπορείτε να τη σκουπίσετε και να κάνετε ένα πολύ ωραίο wash στα έργα σας όταν δεν έχει έρθει ακόμα η απόλυτη να ξυρανθεί δηλαδή τελείως. Βλέπετε πόσο εύκολα τραβιέται από το ξυλόγλυπτο. Αν πάω την άλλη μέρα να το κάνω αυτό, δεν θα είναι τόσο εύκολο γιατί θα έχει ξεραθεί τελείως. Και φυσικά όπου δεν μου αρέσει αυτό το αποτέλεσμα που έχω φέρει, έρχομαι και ξανακάνω, έτσι. Δεν με αγχώνει το αποτέλεσμα αν δεν μου αρέσει. Έρχομαι, επεμβαίνω και διορθώνω κάθε ατέλεια. Έρχομαι σιγά σιγά να τοποθετήσω λίγο να δω τα υπόλοιπα ξυλόγλυπτά μου, πώς θα κάνω την σύνθεση και να δω πώς θα τα ταιριάξω. Εδώ έχω πάρει μια πολύ ωραία τρέσα της Dart Elastic Wood, η οποία είναι αλυσίδα και θέλω να φαίνεται
σαν να είναι κρεμασμένο το καντιλέρι, το κυροπήγιο μάλλον, από μια αλυσίδα. Οπότε θέλω να έρθει κάπως, να το φέρω εδώ πέρα. Είμαι σε αυτό το στάδιο. Έχω κολλήσει τα ξυλόγλυπτα, εδώ την αλυσίδα, ότι είναι αυτό το οποίο, από το οποίο κρατιέται μάλλον το κυροπήγιο. Έχω αποφασίσει να βάλω αυτές τις δύο φουντίτσες εδώ, αλλά θα πρέπει να τις ενώσω με όλο το υπόλοιπο σύνολο. Η απορία μου είναι η εξής. Σκέφτομαι να περάσω πέτρα σε όλα. Πέστε μου, για ποιο λόγο δεν ακολούθησα την ίδια διαδικασία με αυτά εδώ? Τι να σας πω, δεν μπορώ να δώσω απάντηση στο ερώτημα. Βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας. Έχω πετρώσει εδώ πέρα τα στοιχεία μου, τα σκούπισα για να κάνω το wash, αυτό που έχουμε κάνει και στα υπόλοιπα ξυλόγλυπτα. Έχω περάσει λίγο πέτρα, δεύτερο στρώμα, και θα έρθω με λίγο πάστα κρακελέ και θα επέμβω επίσης σε ορισμένα σημεία. Και έρχομαι, αφού έχω βάλει, έχω στεγνώσει την πάστα κρακελέ και ξύνω τα πολύ έντονα σπασίματα που μου έκανε. Έρχομαι με την πατίνα την ούμπρα να κάνω λίγο δουλίτσα, να σκουρίνω λίγο δηλαδή τα ξυλόγλυπτά μου. Και στο υπόλοιπο τώρα θα έρθω με πολύ νερωμένο καφέ και θα αρχίσω να περνάω όλη την επιφάνεια. Περνάω, σκουπίζω. Έχω τελειώσει με την παλαίωση. Μου έχει κάνει πολύ ωραία. Μιλάμε, θα σας το δείξω αργότερα και από κοντά. Είναι σαν να έχουν περάσει από πάνω 100 χρόνια. Λοιπόν, θα έρθω εδώ που υποτίθεται ότι είναι αλυσίδα. Υποτίθεται, γιατί όλοι ξέρουμε ότι δεν είναι. Θα έρθω να το παλαιώσω με λίγο πρασινάκι και μετά θα βάλω και τη σκουριά του βέβαια. Λοιπόν, τέλειωσα με την πατίνα την ούμπρα, θα έρθω με λίγο σπρέι σκουριάς και θα ψεκάσω εκεί που έχω βάλει και το πράσινο και σε ορισμένα άλλα σημεία φυσικά. Όπως βλέπετε, τη σκουριά τη θέλω προσανατολισμένη εκεί που υπάρχουν τα στοιχεία για να φαίνεται ότι είναι μεταλλικά και ότι υποτίθεται
ότι έχει τρέξει σε αυτά τα σημεία η σκουριά. Και κάπως έτσι ένα υπέροχο, υπέροχο κυροπήγιο έφτασε στο τέλος του. Νομίζω ότι πολύ με ικανοποιεί το αποτέλεσμα και ελπίζω και εσάς. Αυτό ήταν λοιπόν το υπέροχο κυροπήγιο. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας οδηγήσει και εσάς σε νέους, απίστευτους δρόμους δημιουργίας. Και να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Φιλιά πολλά!